ο υποφαινόμενος, βρέθηκα 8 ώρες τη μέρα επί 4 μέρες στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων μαζί με τον υπουργό μου και κάποια υψηλόβαθμα στελέχη του Υπουργείου. Πραγματικά έχουμε καλύτερα πράγματα να κάνουμε, κύριε Παδάκη. Το Σάββατο ή την Κυριακή, από το να κλεινόμαστε 12 ώρες μέσα σε μια αίθουσα, να μιλάμε με τους Τροϊκανούς. Τους είπατε, κύριε Υπουργέ, ότι αναλύσαμε... αυτά τα οποία ζητάνε. Επομένως, πραγματικά δεν υπήρξε προς Θεού λοιπόν... θέατρο ή προσποίηση. Υπήρξε μια πολύ σκληρή διαπραγμάτευση. Κάποτε κλείναν αυτά τα θέματα σε λίγες ώρες. Τώρα έχουν περάσει 4 μέρες και δεν έχουν κλείσει. Κάτι γίνεται προφανώς. Βεβαίως. Πριν περάσουμε σε λεπτομέρειες που μπορείτε να μιλήσετε και να μας αποκαλύψετε. Τους είπατε ότι αυτά δεν έχουν καμία σχέση με την εξόφληση του χρέους, με τις διαρθρωτικές αλλαγές, με την δημοσιονομική πολιτική που θα πρέπει να ακολουθήσει η χώρα προκειμένου να βγούμε από αυτή τη δύσκολη περίοδο. Ότι όλες αυτές οι αλλαγές στον ιδιωτικό τομέα στοχεύουν στο να κάνουν τους Έλληνες φτωχότερους, πολύ φτωχότερους, να κάνουν πολύ φτωχή την εργασία, πολύ εύκολη την απόλυση, να έχουμε αντικατάσταση του εργατικού δυναμικού και ιδιαίτερα εκείνων των ανθρώπων που είναι 40, 45, 50, 55, όχι υπέρ των νεότερων, γιατί αν δίνανε στους νέους ανθρώπους καλούς μισθούς, να φύγουμε οι μεγάλοι και να έρθουν οι νεότεροι. Αλλά να φύγουν αυτοί που παίρνουν ένα μισθό που μπορούν να ζήσουν. Για να έρθουν τα νέα παιδιά με 500 ευρώ με μισθούς πείνας, όχι κύριε Υπουργέ, τους το είπατε. Είπαμε αυτά και άλλα πολλά. Καταρχήν, να πάρω τα πράγματα από την αρχή, ξέρετε, στη Δανειακή Σύμβαση, όπως και στο πρώτο μνημόνιο, υπάρχει μια γενική, να το πω έτσι, περιγραφή του ζητήματος των εργασιακών σχέσεων στην Ελλάδα, με τον τίτλο ότι η ελληνική κυβέρνηση θα πρέπει να κάνει να πάρει μέτρα για να βοηθήσει την ευελιξία της αγοράς εργασίας. Κάτω από αυτή τη λέξη, ευελιξία, κάτω από αυτή τη μεγάλη ομπρέλα, μπαίνουν όλα τα θέματα. Αυτές τις μέρες συζητήσαμε τις εξειδικεύσεις, τις επιμέρους εξειδικεύσεις αυτού του μεγάλου ζητήματος που λέγεται ευελιξία στην αγορά εργασίας. Ευελιξία στην αγορά εργασίας είναι ζητήματα που αφορούν στο ωράριο εργασίας. Ευελιξία στην αγορά εργασίας είναι ζητήματα που αφορούν τη διάρθρωση των κατωτάτων, του κατωτάτου μισθού, τις αποζημιώσεις απόλυσης, που βέβαια είναι το μεγάλο αγκάθι αυτή τη στιγμή στη διαπραγμάτευση, τα ζητήματα διοικητικών βαρών από την επιθεώρηση εργασίας, τα οποία δεν είχαμε και προβλήματα να συμφωνήσουμε τι πρέπει να αλλάξει. Άλλα ήταν τα μεγάλα σημεία. Όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά μπορεί κανείς θεωρητικά τουλάχιστον να συζητάει κάτω από το μεγάλο κεφάλαιο ευελιξία. Ξέρετε, από εκεί και πέρα όμως. Με προτάσεις οι οποίες δυστυχώς έγιναν δεχτές στο παρελθόν και έγιναν και νόμοι του κράτους, φτάσαμε να είναι ακόμα μεγαλύτερη ανεργία, ακόμα μεγαλύτερη ύφεση. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Έτσι, το αποτέλεσμα είναι αυτό. Το αποτέλεσμα δεν τους είπατε λοιπόν στον Τόμψεν, ο οποίος έρχεται τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Ότι ρε άνθρωπε του Θεού, με την ακολουθούμενη από εσένα, με την επιβαλλόμενη από εσένα πολιτική και την ακολουθούμενη από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, χωρίς διαπραγμάτευση, τυφλά δεχόμαστε, ψηφίζαμε και εφαρμόζαμε, φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Να είναι ακόμα μεγαλύτερη ανεργία, ακόμα μεγαλύτερη ύφεση. Δεν του το είπατε. Σας είπα, το είπαμε και αυτό και άλλα πολλά. Για παράδειγμα, ας πούμε, όταν άρχισε η συζήτηση για τις αποζημιώσεις απόλυσης, τους είπαμε ότι αυτή την ώρα, ακόμα και αν πέσουν οι αποζημιώσεις απόλυσης, την επόμενη μέρα δεν θα τονωθεί η απασχόληση, αλλά θα τονωθεί η ανεργία. Διότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί εργοδότες, οι οποίοι κυριολεκτικά περιμένουν την ώρα και τη στιγμή που θα φθηνίνουν οι αποζημιώσεις για να διώξουν κόσμο. Και ότι αυτοί δεν σκέφτονται τουλάχιστον σε πρώτο βαθμό, δεν σκέφτονται σε πρώτο βαθμό να προσλάβουν νεότερους εργαζόμενους, οι οποίοι θεωρητικά πάλι θα στοιχίζουν και φθηνότερα από τις απολύσεις. Με αυτές τις συνθήκες αυτό θα έχουμε τώρα. Στην πορεία μπορεί κάτι να αλλάξει. Αντικατάσταση αλλά με αυτές τις συνθήκες θα έχουμε αυτό. Μάλλον η φλή, αυτό είναι, από την άλλη. Με νέα παιδιά που θα παίρνουν μισθούς 586 ευρώ. Χωρίς επιδόματα, χωρίς τριετίες, χωρίς τίποτα. Γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω και τον κύριο Υφυπουργό, αν πραγματικά θεωρείτε ότι όλη αυτή η διαδικασία, ακόμη και αν δεν πετύχει η διαπραγμάτευση, και αν πετύχει η διαπραγμάτευση και μείνουν τα πράγματα έτσι όπως τα ζητάει το Υπουργείο, θεωρείτε ότι γινόμαστε ανταγωνιστικοί? Κοιτάξτε, εδώ πρέπει να δούμε όλες τις οπτικές γωνίες. Ναι. Από την άλλη, θα έλεγα, ας πούμε, τελειώνοντας την πρώτη μου πρόταση, υπάρχουν πραγματικά αρκετές περιπτώσεις επιχειρήσεων, του ιδιωτικού τομέα, γι' αυτόν μιλάμε, όπου ο εργοδότης σου λέει: εγώ δεν βγαίνω με το υπάρχον προσωπικό. Επειδή όμως είναι πολύ ακριβό αυτή τη στιγμή, στοιχίζει πάρα πολλά να απολύσει αυτός που δεν έχει ανάγκη, διότι έχει πέσει καταρχήν η δουλειά του ή ο τζίρος του, ας πούμε, η ζήτηση του προϊόντος του. Είναι καταδικασμένο σε έναν αργό θάνατο με το μαρτύριο της σταγόνας. Υποχρεώνεται κάθε μήνα να μπαίνει μέσα, διότι δεν μπορεί να κάνει τις κινήσεις αυτές τις διορθωτικές,
για να περιορίσει τα λειτουργικά του έξω, το βασικό όπως καταλαβαίνει το προσωπικό. Εμείς πρέπει να τηρήσουμε λεπτές ισορροπίες. Να αποφύγουμε καταχρηστικές συμπεριφορές. Να τον εργοδότη και να θίξουμε τον εργαζόμενο όμως. Κοιτάξτε, αν το τελικό αποτέλεσμα είναι το οριστικό λουκέτο, τότε η ζημιά στην απασχόληση θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Ξέξτε όμως, κύριε Απλά Υπουργέ. Πρέπει να δούμε, να τηρήσουμε λεπτές ισορροπίες, να προσπαθήσουμε να αποφευθούν καταχρηστικές συμπεριφορές. Αυτό που λέτε. Εάν όντως αυτά τα μέτρα που θα παίρνατε θα ήταν τέτοια που δεν θα συνεχίζανε το μαρτύριο της αγώνας για την ελληνική αγορά. Ξέρετε τι λένε οι καταστηματάρχες. Mm. Εμείς δεν θέλουμε να μειώσουμε τους μισθούς. Εμείς τι θέλουμε. Μισθούς θέλουμε για να μπορεί ο κόσμος να ψωνίζει από εμάς. Να καταναλώνει. Σωστό, να υπάρχει δηλαδή. Άρα λοιπόν το θέμα, μην κοιτάτε τι λέγανε κάποιοι που μαζευόντουσαν και μιλάγανε με την Τρόικα ή κάποιοι από τους κοινωνικούς εταίρους με τις προηγούμενες ηγεσίες του Υπουργείου Απασχόλησης που μπροστά στις κάμερες λέγανε είμαστε υπέρ της διατήρησης του μισθού και από πίσω είχαν, ας μου επιτραπεί η έκφραση, τους ρουφιάνους και κάποια δικηγορικά γραφεία που ενημερώνανε κατευθείαν τον Τόμψεν και του λέγανε κοίταξε να δεις. Κατά βάθος, κάποιες από τις εργοδοτικές οργανώσεις μειώσεις θέλουν, απολύσεις θέλουν. Μην κοιτάς τι λένε μπροστά στις κάμερες για να μην ξεσηκωθεί ο κόσμος. Λέω ψέματα, κύριε Υπουργέ. Να σου πω κάτι. Εδώ πρέπει να διακρίνουμε και είναι πολύ δύσκολη δουλειά και έχει να κάνει με λεπτές ισορροπίες. Ποιες είναι οι στρεβλώσεις στην αγορά εργασίας, ποιες είναι οι καταχρηστικές συμπεριφορές στην αγορά εργασίας και να προσπαθήσουμε να κάνουμε τις δικαιότερες κατά το δυνατόν παρεμβάσεις. Και ποιος μας έφερε. Εγώ συμφωνώ. Και ποιος μας έφερε. Η θεώρηση που λέει. Δεν μπορεί να μας θεραπεύσει αυτός που μας έφερε εδώ. Ένα τέτοιο γιατί αυτό πακέτο, γίνεται τώρα. Ένα τέτοιο πακέτο μαζί με το πακέτο περικοπών από μόνα τους δεν φτάνουν για να λύσουν το πρόβλημα. Αντιθέτως το επιτείνουν. Πρέπει να ακολουθήσουν κι άλλα. Πρέπει να ακολουθήσει το αναπτυξιακό πακέτο. Πρέπει να ακολουθήσει το φιλοεπενδυτικό πακέτο. Πρέπει να ακολουθήσει το φορολογικό πακέτο και εκεί, αν δεν πρέπει να γίνουν αλλαγές, από μόνες τους οι περικοπές και οι παρεμβάσεις. Είσαστε από τη Βόρεια Ελλάδα. Είσαστε από τη Βόρεια Ελλάδα. Και πολύ κοντά, στη Βουλγαρία. Α, ναι, βέβαια. Πάρα πολύ κοντά στη Βουλγαρία. Ξέρετε λοιπόν πάρα πολύ καλά ότι στη Βουλγαρία δεν είναι ένας παράδεισος που έχουν χαμηλούς μισθούς, που είναι πολύ φτηνές οι απολύσεις. Πεινάνε οι άνθρωποι και μάλιστα περνάγαν τα σύνορα και ερχόντουσαν εδώ πέρα. Για να μπορέσουν να βγάλουν ένα κομμάτι ψωμί. Το ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα αυτό. Θα σας πω μια ιστορία τώρα. Έτσι δεν είναι. Κοιτάξτε, χθες, όπως σας είπα, ήταν νεκρή μέρα εδώ στην Αθήνα και βρέθηκα στην εκλογική μου περιφέρεια. Έτσι γρήγορα. Συζήτησα με ανθρώπους οι οποίοι τον άλλο μήνα στην περιφέρεια θα μαζέψουν τις ελιές τους. Και τους ρώτησα έτσι από περιέργεια. Ξέρω ότι το μεροκάματο εκεί για το λιωμάζεμα το λεγόμενο είναι γύρω στα 40 ευρώ τη μέρα. Και μάλιστα, αφού δεσμεύτηκα ότι δεν θα υπάρξουν έλεγχοι από την επιθεώρηση εργασίας για να δούμε κατά πόσο υπάρχει ανασφάλιστη εργασία, τους ρώτησα ποιες είναι οι προβλέψεις τους για την απασχόληση ξένων αλλοδαπών, γειτόνων, Βουλγάρων κτλ. Και μου λένε, εμείς το λέμε στους Έλληνες, αλλά αυτοί δεν έρχονται. Και λέω, καλά, εδώ έχουμε γύρω στο 1.000 με 1.200 ευρώ για ένα μήνα. Έτσι. Μια καλή ένεση το νοτική εν ώψη του χειμώνα που έρχεται. Και όλα αυτά τα λεφτά θα πάνε ως μεροκάματα σε ξενούς. Δεν δίνουν χιλιά στους Βουλγάρους. Λένε ψέματα. Προφανώς δεν δίνουν. Λένε ψέματα. Αλλά οι αγαπητοί. Εγώ αισθάνομαι και καβαλιώτη, ήμουν 27 μήνες επάνω στην καβάλα. Αλλά λένε ψέματα. Επειδή ξέρω κι εγώ από άλλες περιοχές της χώρας. Ξέρετε πόσο δίνουν στο Βούλγαρο που θα έρθει να μαζέψει την ελιά. Τα μισά θα δω. Έχει ενδιαφέρον. Το 1 τρίτο. Είπατε ότι δεσμευτήκατε ότι δεν υπάρχει και επιθεώρηση. Αστειεύομαι. Καλά. Για να μου δώσουν κάποια στοιχεία. Για να μου δώσουν κάποια στοιχεία. Για να επιστρέψουμε και σε αυτό να που να δούμε λοιπόν όλο αυτό το ζήτημα συνολικά. Αν μου επιτρέπετε, ο κύριος Βρούτσης ήταν εκείνος πάντως ο οποίος μίλησε παρά τις σκληρές διαπραγματεύσεις, τις οποίες δεν αμφισβητεί κανείς και τις προθέσεις σας, αλλά το θέμα είναι πού πηγαίνουμε. Ήταν ο πρώτος που μίλησε για ευελιξία, μεγαλύτερη ευελιξία στα εργασιακά. Και το ερώτημα που τίθεται πλέον είναι γιατί το βιώνετε, γιατί ήσασταν τώρα και στην πατρίδα σας, ότι εδώ μιλάμε για την εργασιακή ζούγκλα. Εδώ δεν υφίσταται τίποτα και το ξέρετε κανένας κανόνας. Δεν υπάρχει κανένας εργασιακός κανόνας. Και το ξέρετε πολύ καλύτερα από μένα, γιατί ελέγχετε και την επιθεώρηση εργασία. Μόνο η μητρότητα και αυτή μέχρι να γεννηθεί το παιδί. Μόλις γεννηθεί το παιδί, το ξέρετε. Εσείς οι ίδιοι. Υπάρχουν κανόνες. Το θέμα είναι να εφαρμόζονται και να ελέγχονται οι παραβάτες. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Το ερώτημα λοιπόν αφορά στο πώς μιλάτε για διαπραγμάτευση την ώρα που εσείς είστε οι πρώτοι οι οποίοι μιλάτε για μεγαλύτερη ευελιξία. Και λέει κανείς. Πόση παραπάνω ευελιξία σε αυτήν την εργασιακή ζούγκλα, πού θα φτάσει ο εργαζόμενος. Θα σας πω κάτι. Για παράδειγμα, αποζημιώσεις απόλυσης. Η απόλυτη θέση της Τρόικας ήταν να μειωθούν κατά 50%. Εμείς αντιπροτείναμε να μειωθεί ο χρόνος προειδοποίησης.
Γιατί θεωρούν ότι έτσι θα ενισχυθεί η ευελιξία, δηλαδή, και η κινητικότητα, ναι, της εργασίας. Με άλλα λόγια, δηλαδή κάποιος, ας πούμε, μπορεί να είναι πιο... Ναι. Η Τρόικα λέει ότι κάνουμε φτηνή την απόλυση για να μπορεί ο εργοδότης να ξεφορτώνεται εύκολα. Να ξεφορτώνεται και να προσλαμβάνει εύκολα. Να ξεφορτώνεται, στη θεωρία τουλάχιστον. Προσέξτε, να ξεφορτώνεται εύκολα έναν ο οποίος είναι στα 40-45, στην ικμάδα της ζωής του, με τα παιδιά του να σπουδάζουν, να τον αφήσουμε άνεργο, για να πάρουμε έναν που χίλιες φορές να τον έπαιρνε αν του έδινε τα ίδια λεφτά. Και να του δίνω 586 μεικτά, χωρίς επίδομα, χωρίς προοπτική, και για 30 χρόνια τον ίδιο μισθό. Γιατί για να πάρει αύξηση αυτός ο άνθρωπος, η ανεργία πρέπει να πέσει κάτω από το 10%. Και, δεν ισχύει και σύμφωνα με τις αναλογιστικές μελέτες, η ανεργία δεν πρόκειται να πέσει κάτω από το 10% παρά μόνο μετά το 2025. Δηλαδή, ας σκεφτείτε, το παιδί μου εμένα, το μεγάλο, είναι 32 ετών. Ο άλλος είναι 22. Τα παιδιά μου εμένα θα παίρνουν 586 ευρώ για τα 13-14 επόμενα χρόνια της ζωής του. Ποιος να παντρευτεί, ποιος να κάνει παιδί, ποιος να κάνει οικογένεια. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά. Ξέρετε ποια είναι η διαφορά. Όχι, δεν θα είναι σε Έλληνα. Αυτό. Κύριε Παπαδόπουλο, το θέμα είναι ότι δεν θα είναι και σε Έλληνα επιχειρηματία. Ποιος Έλληνας εργοδότης είναι καλά όμως, κύριε Υπουργέ. Μειώσεις κάνουν όλοι οι Έλληνες εργοδότες. Ας πω κάτι. Εγώ πιστεύω ότι κανένας Έλληνας εργοδότης δεν θέλει να φύγει από δίπλα του ένα στέλεχος το οποίο του κάνει δουλειά. Κύριε Παναγιώτη, θα κρατήσει το στέλεχος και θα διώξει τους υπόλοιπους. Υπάρχει μια πραγματικότητα. Υπάρχει και τρόπος να κρατήσει το στέλεχος και θα διώξει τους υπόλοιπους. Να το γλυκάνει με αποδοχές. Μα ξέρετε τι είναι το θέμα. Υπάρχει ότι μπαίνουν λουκέτα στις ελληνικές επιχειρήσεις. Το βλέπετε από τις εισφορές σας. Υπάρχουν λουκέτα στις ελληνικές επιχειρήσεις. Απολύονται εργαζόμενοι για να κάνουμε τι. Να φτάσουμε σε αυτό που λέει ο κύριος Παπαδάκης. Να παίρνει ο γιος του και ο γιος μου 586 ευρώ, αλλά και θα δουλεύει σε. Να προσελκύσουμε ξένους επενδυτές. Πάμε να δούμε όμως συγκεκριμένα πράγματα. Ακούστε, πάμε να δούμε συγκεκριμένα πράγματα. Πάρουμε για να δει ξένος επενδυτής στην Ελλάδα, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν άλλα πράγματα πάνω από το εργασιακό και τις αποζημιώσεις απόλυσης. Πρέπει να ξεκαθαρίσει πρώτα απ' όλα ότι η χώρα παραμένει χωρίς καμία αμφιβολία στο ευρώ. Αυτό λίγο πολύ έχει διαφανεί από την Ευρώπη. Και συμφωνεί το 95% του ελληνικού λαού. Και αυτό όμως, ξέρετε, δεν έγινε έτσι εύκολα και έτσι αβίαστα. Το 95% πάντως του ελληνικού λαού συμφωνεί. Εξελίχθηκε μια διαδικασία. Όχι, λοιπόν, και να πάμε από εκεί και πέρα και άλλα. Δηλαδή, το επόμενο βήμα για μένα είναι να διασφαλιστεί ένα σταθερό φορολογικό περιβάλλον. Και το σταθερό, θα έλεγα, είναι πρέπει να είναι το πρώτο του προτέρημα. Μετά είναι το θέμα αν πρέπει να μειωθούν οι φόροι και πόσο πρέπει να μειωθούν και για να είναι ελκυστική στις επενδύσεις. Μόνο που και εκεί ανάποδα ξεκινήσαμε. Να μην αλλάζει κάθε τρεις και λίγο. Και όχι από πάνω προς τα κάτω. Και φυσικά το γενικότερο αναπτυξιακό σχέδιο, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν έχει φανεί. Για να πούμε συγκεκριμένα πράγματα. Όχι, όχι, όχι. Και μετά θα έρθουν επενδύσεις. Είπε κάτι το οποίο είναι φοβερό, κύριε Υπουργέ. Είπε, λέει, και θέλουμε και την ανοχή των Ελλήνων, εάν. Εδώ που έχουμε φτάσει, ένας καταστηματάρχης, ο οποίος κλείνει, τον κυνηγάει η εφορία, τον κυνηγάνε τα ταμεία, έτσι, τον κυνηγάνε οι υπάλληλοι του για να πληρώσει. Και έρχεται και ο πολίτης, εμείς το καταδικάζουμε αυτή την αντίληψη να μην δίνει απόδειξη, έρχεται και ο πολίτης των 586 ευρώ και ξέρετε αυτοί τι είπανε. Ποια πατρίδα, ρε παιδιά, πατρίδα δεν είμαστε κι εμείς. Έτσι. Πατρίδα δεν είναι και οι υπάλληλοι οι οποίοι δεν έχουν να φάνε. Πατρίδα δεν είμαι και εγώ που θα βγάλω στο σφυρί το μαγαζί μου. Πατρίδα δεν είσαι κι εσύ, ο οποίος παίρνει 586 και δεν μπορεί να πάρει το πουκάμισο. Έλα, πάρ' το χωρίς απόδειξη. Το καταδικάζουμε σε όλους τους τόνους. Ρίχνουμε την Ελλάδα ακόμα πιο βαθιά στα τάρταρα. Όμως, αυτή η πολιτική εκεί οδηγεί τους Έλληνες. Υπάρχει, επειδή μιλάμε για επενδύσεις και προσπαθείτε να προσελκύσετε επενδύσεις, υπάρχει μια πραγματικότητα. Λέει, λουκέτα στις ελληνικές επιχειρήσεις. Γιατί αντιμετωπίζονται, όπως λέει ο κύριος Παπαδάκης, από το εργασιακό, ασφαλιστικό. Αντιμετωπίζονται από την εφορία, από το Υπουργείο Οικονομικών, που τον πατάει στο λαιμό. Βάζει λουκέτο, κλείνει την επιχείρηση, απολύονται οι εργαζόμενοι για να την κάνω τι την επένδυση, κύριε Παναγιώτοπουλε. Να έρθει ο ξένος. Δεν τάχει με τον εργαζόμενο που παίρνει τα 1.300 ευρώ. Ακριβώς το ανάποδο θέλουν. Προφανώς. Αυτοί θέλουν να γίνουν φθηνοί υπάλληλοι, να σε έχουν με 500 ευρώ. Να δώσουμε το λόγο στον Υπουργό. Κύριε Υπουργέ, δεν τα έχουν οι εργοδότες με τους εργαζόμενους που παίρνουν τα 1.200 ευρώ, τα έχουν με το σύστημα το πολιτικό που έφερε την Ελλάδα σε αυτά τα χάλια. Αυτό είναι μια άλλη κουβέντα όμως, και βλέπουν ότι κανένας δεν έχει τιμωρηθεί. Τώρα μου πείτε, εγώ δεν ευθύνομαι, Παπαδάκη, εγώ είμαι νέος πολιτικός. Το πολιτικό σύστημα όμως έχει συνέχεια και η πολιτική έχει συνέχεια, όπως το ξέρετε. Πάμε τώρα στα μέτρα. Τριετίες. Παραμένουν οι τριετίες που αυτές δίνουν τη δυνατότητα σε ένα εργαζόμενο να παίρνει κάθε τρία χρόνια που οριμάζει επαγγελματικά γύρω στα 60 κάτι ευρώ παραπάνω. Να πούμε ότι είναι κάθε τριετία. Οι τριετίες και η ορίμανσή τους αυτή τη στιγμή βρίσκονται βάσει νομοθετικής πρόληψης σε αναστολή. Παγωμένες δηλαδή, για να το καταλάβει ο κόσμος. Από το 2011.
η Τρόικα, χωρίς ας πούμε επιφυλάξεις, ζήτησε την κατάργησή τους. Και η λογική είναι ότι κάτι που είναι παγωμένο σήμερα μπορεί αύριο να ξεπαγώσει, που ξέρουμε εμείς. Ας καταργηθεί, να είμαστε εντάξει. Επειδή ρωτήσατε, εμείς είπαμε, συγγνώμη, ολοκληρώνω, και αντιπροτείναμε ότι επειδή ισχύει αυτή η αναστολή και επειδή βασικός όρος για να αρθεί αυτή η αναστολή, βάσει νόμου, είναι να πέσει η ανεργία κάτω από 10% και επειδή έτσι πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα τώρα, αργεί ακόμα ούτε να πέσει η ανεργία κάτω από το 10%, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και αντιθέτως θα ήταν μεγάλη ανατροπή και θα επέφερε μεγάλη αναστάτωση στην κοινωνία και στην αγορά, εάν αυτό ας πούμε προέκυπτε. Χθες το ζητήσαμε κάτι να παραμείνει. Χθες αυτό ζητήσαμε. Πώς έχει. Χθες αποκαλύψαμε κάτι το οποίο δεν έγινε δυστυχώς αντιληπτό και το επαναλαμβάνουμε και σήμερα. Ψάχνοντας για να είμαστε ενημερωμένοι και κάνοντας ρεπορτάζ με την Τώρα και τον Τίνο, καταλήξαμε και βρήκαμε, μπήκαμε, ευτυχώς τούτο εδώ το ρημάδι βοηθάει, και είδαμε υπουργικές αποφάσεις, είδαμε το φύλλο της εφημερίδας κυβερνήσεως και είδαμε ότι όντως το άρθρο 4. Πράξη Υπουργικού Συμβουλίου και δημοσιευμένο στην εφημερίδα της κυβερνήσεως. Είναι νόμος του κράτους. Αναφέρει σαφέστατα ότι είναι υπό αναστολή τα επιδόματα. Όταν ρωτήσαμε λοιπόν τον κύριο Κουτρουμάνη για τον πήραμε τηλέφωνο για να δούμε πώς ερμηνεύεται αυτό τον πρώην Υπουργό Εργασίας, μας είπε ότι όσοι είχαν πάρει μέχρι 14 Φεβρουαρίου του 2012 επιδόματα ορίμανσης, είχαν κατοχυρώσει τις τριετίες, τα πήραν είναι στο μισθό τους. Είναι εκεί. Από εδώ και πέρα, γιατί έχουμε και αρκετά τηλεφωνήματα, λέει εγώ έκλεισα 3 χρόνια ακόμα δεν μου έχουν δώσει τριετία. Δεν θα δείτε εσείς. Δεν πρόκειται να την πάρετε. Αυτό ακριβώς. Δεν μας έλεγαν την αλήθεια και άνθρωποι που χτες. Αλλά ξέρετε, αυτό το μνημόνιο το ψήφισαν και οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Είναι το δεύτερο μνημόνιο. Κοιτάξτε, όλα αυτά γίνανε, έτσι. Γιατί είχαμε ψηφίσει το πρώτο. Στην προσπάθεια. Όχι. Θυμάστε τι έγινε με τη Δανειακή Σύμβαση εκείνη την ώρα και το θρίλερ που παίχτηκε. Θα μου πείτε, κάθε φορά ένα τέτοιο θρίλερ περίπου παίζεται. Έτσι, όπου το μαχαίρι μπαίνει στο λαιμό, λοιπόν, δεν έρχεται κτλ. Τριετίες. Τι διαφέρει. Διαφέρουμε. Μα ξέρετε ποιο είναι το θέμα. Οι τριετίες είναι παγωμένες. Τριετίες είναι παγωμένες. Είναι παγωμένες. Η πρότασή μας ήταν αυτή να μην καταργηθεί, να παραμείνουν παγωμένες. Γιατί κρυβόμαστε πίσω από το δάκτυλό μας. Θεωρώ ότι θα γίνει δεκτή η πρότασή μας. Όχι. Σας είπα και τη λογική. Το πιάσατε. Να συνεχίσει αυτή η απόφαση. Μέχρι να πέσει η ανεργία κάτω από το 10% το λέει αυτό το ψηφισμένο. Λέει από 14 Φεβρουαρίου του 2012. Μέχρι το ποσοστό της ανεργίας να διαμορφωθεί σε ποσοστό κάτω του 10%, κόβονται όλα τα επιδόματα. Το 10% μπορεί να φτάσουμε το 2025. Άρα μέχρι το 2025 μην περιμένετε κανένα επίδομα. Τελείωσε. Αυτό είναι η είδηση. Ένα ερώτημα υπάρχει. Μέχρι το 2025 μην περιμένετε. Και το ερώτημα είναι, κύριε Υπουργέ, τι διαπραγματευόμαστε. Διαπραγματευόμαστε να μην καταργηθούν οι τριετίες. Γιατί λέω, άμα φύγουν από τη μέση, τελείωσε. Έτσι. Φοβόμαστε το θαύμα. Και νομίζω ότι δεν είναι το μείζον. Νομίζω ότι θα γίνει δεκτό. Άλλα είναι. Να το πω λίγο, κύριε Υπουργέ, όπως καταλαβαίνω, ως απλός κοινωνικός συντάκτης. Ότι εγώ που έχω 10 χρόνια προϋπηρεσία, έχω κατοχυρώσει 2 τριετίες μέχρι τις 14 Φεβρουαρίου και από εδώ και πέρα δεν μπορεί να μου τις πάρει πίσω ο εργοδότης μου. Ενώ αν προσληφθώ αύριο, για τα επόμενα 15 χρόνια δεν θα πάρω ούτε μία τριετία. Είναι έτσι ή δεν είναι? Ναι, βεβαίως. Γιατί θα είναι παγωμένες οι τριετίες όταν προσληφθείτε και μπείτε στην εργασία. Άρα ουσιαστικά για από εδώ και πέρα έχουν καταργηθεί τριετίες. Από εκεί και πέρα όμως το δικαίωμά σας μπορεί να επανενεργοποιηθεί. Άρα λοιπόν τριετίες επιδόματα τώρα. Εκπληρωθούν κάποιες προϋποθέσεις. Τα επιδόματα είναι και αυτά μέσα. Επίδομα γάμου. Κοιτάξτε, είναι συζήτηση, όπως σας είπατε, η συζήτηση κατάργηση των πάντων. Αυτή τη στιγμή, σπουδών, στα πλαίσια της διαπραγμάτευσης, δεν υπάρχει. Αυτό, βασικά τριετίες και γάμου είναι τα βασικά επιδόματα. Όλα τα άλλα είναι. Είσαστε σίγουρος για το σπουδών? Το σπουδών υπάρχει στη μετενέργεια, υπάρχει στις συμβάσεις τις κλαδικές. Δεν έχει καταργηθεί. Ακριβώς. Αυτό αφορά τις κλαδικές συμβάσεις. Άρα στη βασική σύμβαση δεν υπάρχει. Στην υπάρχει. Αυτό θέλω να σου πω. Άρα λοιπόν, με την κατάργηση της Εθνικής Συλλογικής Σύμβασης Εργασίας που λύγει στο τέλος του μηνός, του χρόνου, τέλος και το επίδομα σπουδών. Τέλος Μαρτίου. Από 1η Απριλίου θα ισχύσει το καινούργιο, με τη μετενέργεια την τρίμηνη. Και προσέξτε τι σημαίνει αυτό γονείς. Κύριε Υπουργέ, πρέπει να λέμε τα πράγματα με ειλικρίνεια στους γονείς. Και εμείς το κάνουμε, προσπαθούμε να το κάνουμε εδώ. Ένα παιδί, το οποίο σπουδάζει με χίλιες θυσίες από τη μάνα και τον πατέρα, την οικογένεια, προκειμένου σου λέει έστω να βρει μια δουλειά. Δουλειά δεν πρόκειται να βρει, ή θα βρει δουλειά με 586, αλλά θα πάρει, ρε παιδί μου, και ένα 20% που είναι με τα μεταπτυχιακές σπουδές. Ναι. Δεν θα πάρει τίποτα. Ναι, αλλά μόλις την πληρώσει 9 χρόνια θα έχει πάρει ένα 10% επιπλέον. Δεν θα πάρει τίποτα. Αυτό.
Όταν παντρευτεί θα πάρει ένα επίδομα. Δεν θα το πάρει. Άρα αυτό το παιδί με μεταπτυχιακές σπουδές, με 9 χρόνια δουλειάς. Ακριβώς. Που παντρεύτηκε κιόλας. Που παντρεύτηκε κιόλας. Δεν θα δει τίποτα παραπάνω. Παραμένει, αν ο εργοδότης δεν έχει φιλότιμο να πει στο Μίτσο θα βάλω κάτι παραπάνω, με πόσο θα παραμείνει, κύριε Υπουργέ? Ένα λεπτό. Εάν ο εργοδότης. Να σου πω κάτι όμως. Ναι. Πολύ απεσιόδοξος είστε. Πάρα πολύ. Δηλαδή, διότι όλες αυτές οι παραδοχές γίνονται με μια βασική, ότι συνθήκη, ότι θα παραμείνουμε σε αυτή την κατάσταση από την ύφεση του 5-6% πάνω κάτω στο ίδιο και τα λοιπά, και θα πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο. Εδώ υποτίθεται. Και εγώ το πιστεύω, γι' αυτό άλλωστε και παλεύω εκεί που είμαι και με τη δουλειά που μου ανατέθηκε, ότι βρισκόμαστε λίγο πριν το κλικ που ίσως γυρίσει. Στον χώρο της ενημέρωσης, κύριε Υπουργέ, αυτό θέλουμε να σε όλα τα κανάλια ξεκίνησε αυτή τη στιγμή. Το ξέρω γιατί έτσι, έρχονται σε μένα. Απολυμμένοι εργαζόμενοι ή εργαζόμενοι στο χώρο των τραπεζών. Στον χώρο των τραπεζών. Στον χώρο των τραπεζών, και αυτό το λέω των τραπεζών και το τονίζω, γιατί εν ώψη αλλαγών θα γινόντουσαν πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Όμως στον χώρο των τραπεζών. Να σας πω την αλήθεια, ξέρω, καταλαβαίνω το σκεπτικό σας και ως ένα ποσοστό μπορεί να είναι αληθές. Μεγάλη μισθή και μεγάλα μπόνους. Αλλά αν θυγούν με απολύσεις εργαζόμενοι, θα θυγούν υψηλόβαθμα στελέχη. Πάντως, να σας πω κάτι. Εκεί είναι και η στόχευση. Την ώρα, ξαναλέω, που εσείς όχι μεσαία και μικρομεσαία. Έχουν κρεμιστεί τα πάντα, κύριε Υπουργέ. Το αντιλαμβάνομαι. Έχουν κρεμιστεί τα πάντα. Και το αντιλαμβάνομαι καλύτερα από εσάς, γιατί όλοι οι παραπονούμενοι έρχονται στο δικό μου γραφείο. Δεν διαφωνώ. Δεν το παίζω έτσι. Από εκεί και πέρα, κύριε Παπαδάκη, θα μου επιτρέψει ένα σχόλιο. Παρακαλώ. Το πλάνο, αν μπορεί να πει κανείς ότι υπάρχει ένα πλάνο αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, διότι τι κάνουμε αν δεν έχουμε ένα πλάνο? Είναι να κάνουμε αυτά που πρέπει, τα οποία στο κάτω-κάτω έχουμε προσυμφωνήσει και τα βρίσκουμε μπροστά μας, προκειμένου να εκταμιευθεί επιτέλους η δόση που πρέπει να πάρουμε ήδη από τον Ιούνιο και που καθυστερεί. Τι σχέση έχουν τα μέτρα στα εργασιακά με τα 13,5 δις ευρώ που πρέπει για να μειώσουμε το έλλειμμα? Σας είπα, σε αυτά που έχουμε συμφωνήσει και είναι στο χαρτί μπροστά μας, τα διάβασα. Mm-hmm. Έτσι. Είναι το γενικότερο θέμα της ευελιξίας στην αγορά εργασίας. Κάτω από αυτή την ομπρέλα, καταχρηστικά ίσως μπορεί να βάλει τα πάντα. Ως εργαζόμενος, εσείς δεν αισθάνεστε ότι εκβιάζεστε αυτή τη στιγμή? Γιατί όπως λέτε, ότι είναι ύποπτος ο ρόλος τους. Εγώ δεν το κοντρίνω. Ότι είναι ύποπτος ο ρόλος τους. Αν δεν αισθανόμουν ότι πρέπει να αντισταθώ, δεν θα καθόμασταν 3-4 μέρες. Ακόμα και αντιμετωπίζοντας κατηγορίες ότι κάνουμε θέατρο. Θεωρείται ύποπτο το ρόλο τους όταν βάζουν ζητήματα που δεν έχουν να κάνουν με διαπλουτικές αλλαγές? Κινήθηκαν αρκετά άκομψα. Ακόμα και μόνο το γεγονός ότι παίρναμε λίστα με τα θέματα προς συζήτηση όπως τα είχαν εξειδικεύσει 2 ώρες και λιγότερο πριν μπούμε να διαπραγματευτούμε. Πού τα βρίσκαν τα στοιχεία αυτά, κύριε Υπουργέ? Αυτά τα στοιχεία για την ελληνική οικονομία, αυτή που τα βρίσκανε για τις εργασιακές σχέσεις. Έχουν πολλούς συνομιλητές στην Ελλάδα, πιθανόν και Έλληνες. Ρουφιανούς. Όχι απαραίτητα, δεν μου αρέσει αυτή η λέξη. Όχι, εμένα μου αρέσει. Ξέρετε γιατί? Ανθρώπους, είναι προδότες και ρουφιάνοι, γιατί όταν, ένα γραφείο δουλεύει εις βάρος των συμφερόντων εκατομμυρίων εργαζομένων, τότε σε τι διαφέρουν αυτοί οι άνθρωποι με τους συνεργάτες των Γερμανών επικατοχής? Ας πω κάτι. Με τους κουκουλοφόρους. Η πρόσβαση είναι ελεύθερη. Για να πούνε, εγώ είμαι και ο Παπαδάκη. Η πρόσβαση είναι ελεύθερη. Μπορεί κάποιο να πάει ελεύθερη και να πει, όταν το ξέρω, κύριε Τόμψεν, κύριε Μόρς, κατά την άποψή μου αυτό ξέρω, πρέπει να γίνει στην αγορά εργασίας για να βελτιωθούν οι συνθήκες. Όταν επί ίσης όρης όμως μπορούμε να αντιπαρατεθούμε. Όταν ο κουκουλοφόρος πηγαίνει και δίνει στον Τόμψεν στοιχεία εις βάρος των εργαζομένων. Και μάλιστα πλασματικά στοιχεία. Πλασματικά. Τώρα αλήθεια δεν τους ξέρετε αυτούς, κύριε Παναγιώτοπουλη? Πραγματικά το ρωτώ. Τους Ρουφιάνους. Δηλαδή, ναι, τους Ρουφιάνους. Εμείς διαπραγματευόμαστε με τα συγκεκριμένα στελέχη. Δηλαδή πραγματικά ακούγεται πολύ αστείο το να μπαίνει η Τρόικα και να λέει ότι ο Τάδε, από τον Τάδε που δεν θα πει ποιος, έχω αυτά τα στοιχεία. Τα οποία δεν συμφωνούν και όλες με την πραγματικότητα. Ότι καλά, ο Τάδε αναλύουν τα στοιχεία του, έχουν στελεχειακό δυναμικό και αναλυτές πολλούς στη διάθεσή τους. Τα στοιχεία που έχουν στη διάθεσή τους είναι σωστά. Ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Κοιτάξτε, εμείς αντιπαραβάλλουμε τα στοιχεία που έχουμε εμείς. Και βέβαια, σαν πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, ο κύριος Βρούτσης και εγώ κοντά του, επικουρικά, προσπαθούμε να τους περάσουμε τα δικά μας. Τους είπαμε, ας πούμε, ότι κάποια πράγματα δεν πρέπει να τα ακουμπήσουμε καν. Θα πάμε σε διότι το κόστος θα